Πολύ καλησπέρα σε όλους τους φίλους της θετικής ντοπαμίνης. Για όσους παιδιά δεν με γνωρίζετε, είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης και στο σημερινό το βίντεο, το οποίο το θεωρώ από τα σημαντικότερα βίντεο της χρονιάς και ένα από τα σημαντικότερα βίντεο που έχω κάνει στο κανάλι τα τελευταία 2 χρόνια, θα μιλήσουμε για κάποια θέματα τα οποία είναι αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα εν εξελίξη και θα ήθελα πάρα πολύ την απόλυτη προσοχή σας, διότι πιστέψτε με, αυτά που θα σας μεταφέρω σήμερα θα σας ανταμείψουν και με το παραπάνω την υπομονή που θα δείξετε. Ποιος είμαι λοιπόν και ποιο είναι το κανάλι, παιδιά? Όσοι με ξέρετε, όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης. Το κανάλι ασχολείται κυρίως με αρχαία Ελλάδα, αρχαία ελληνική ιστορία και την ελληνική φυσικά τη γλώσσα, με την επικαιρότητα όπως COVID, τι συμβαίνει με τα εμβόλια και φυσικά με το ρώσο-ουκρανικό μέτωπο. Πριν σας πω ποιο είναι το σημερινό το θέμα του καναλιού, να σας πω ότι έχω βάλει την δημοσκόπηση και είναι μια πάρα πολύ απλή ερώτηση. Θα καταλάβετε στη συνέχεια του βίντεο για ποιο λόγο την κάνω. Αν έχετε βιβλιοθήκη στο σπίτι σας και μέχρι στιγμής ψηφίστε όσοι έχετε συνδεθεί. Μέχρι στιγμής είναι 44 οι ψήφοι και το 70%, θα έλεγα ένα πολύ καλό ποσοστό, ψηφίζει ναι και το 30% μέχρι στιγμής ψηφίζει όχι, ότι δηλαδή δεν έχει βιβλιοθήκη στο σπίτι του. Εσείς λοιπόν οι 3 στους 10 παιδιά που δεν έχετε βιβλιοθήκη στο σπίτι σας, θέλω να πιστεύω ότι μετά από αυτά που θα ακούσετε σήμερα και μετά από την συστηματική διαγραφή που συμβαίνει σε παγκόσμιο επίπεδο και δει στο παγκόσμιο δίκτυο που ονομάζεται World Wide Web, το www, λοιπόν θα καταλάβετε ότι τα πράγματα πλέον είναι πάρα πολύ σοβαρά, ότι η επικεφαλίδα που επέλεξα σήμερα για το βίντεο δεν είναι καθόλου τυχαία, ότι έχει αρχίσει ο πόλεμος. Αυτός ο πόλεμος είναι πολύ διαφορετικός από τους υπόλοιπους, διότι είναι και υλικοπνευματικός, αλλά είναι και πόλεμος της πληροφορίας. Είναι η πρώτη φορά, παιδιά, το λέω ξεκάθαρα, με ξέρετε, ο λόγος μου είναι σπαθί, είναι η πρώτη φορά που γίνεται πόλεμος κατά της πληροφορίας σε τόσο μεγάλο επίπεδο. Και το μόνο που θα σας πω είναι κρατήστε το για το τέλος αυτό. Το TikTok το ελέγχει η Κίνα, έτσι. Αυτό θα το κρατήσουμε για το τέλος. Λοιπόν, 4 θα είναι τα θέματα τα οποία, παιδιά, θα μας απασχολήσουν σήμερα. Ένα θα είναι το διαδίκτυο. Έχουμε να αποκαλύψουμε κάτι το οποίο είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Δεύτερο, η εικόνα που βλέπετε, Georgia Guidestones. Δεν θα πω πάρα πολλά, θα πω μόνο 2-3 πράγματα, διότι σε επόμενο επεισόδιο θα καλύψουμε το συγκεκριμένο θέμα. Γι' αυτό φροντίστε να κάνετε εγγραφή και να έχετε χτυπήσει το κουδουνάκι για τα επόμενα βίντεο. Επίσης θα μιλήσουμε για την Ελλάδα και θα πούμε 2-3 πράγματα για την αρχαία ελληνική προϊστορία και πως κάποιοι την θάβουν συστηματικά γιατί δεν τους συμφέρει καθόλου να βγουν κάποια πράγματα. Και τέταρτον θα μιλήσουμε για τον ISIS, το Ισλαμικό κράτος, και οι ζημιές που έκανε στο Ιράκ και τη Συρία, πώς συνδέονται με την συγκεκριμένη φάση της νέας τάξης πραγμάτων που λαμβάνει η χώρα κατά της ανθρωπότητας. Όπως σας είπα και στην αρχή, παιδιά, του βίντεο, το σημερινό είναι ίσως το σημαντικότερο και το δυσκολότερο βίντεο που έχω κάνει. Γι' αυτό θα με βοηθήσετε πάρα πολύ αν κάνετε like στο βίντεο, αν το κοινοποιήσετε και το δείτε φυσικά μέχρι το τέλος. Λοιπόν, θα σας πω αρχικά μία πληροφορία η οποία είναι εκτός θέματος, σε εισαγωγικά εκτός θέματος. Για μένα είναι πολύ εντός θέματος, απλά ίσως δεν είναι επί του παρόντος, αλλά έχει πολύ μεγάλη σημασία για να καταλάβουμε γιατί έχει αλλάξει η παγκόσμια ιστορία τα τελευταία χρόνια και πώς
αυτή η αλλαγή δικαιολογεί όλα όσα συμβαίνουν σήμερα σε παγκόσμιο επίπεδο. Λοιπόν, θα θυμάστε ότι είχα κάνει κάποια στιγμή ένα βίντεο το οποίο πραγματικά μου κάνει εντύπωση για ποιο λόγο δεν πήρε περισσότερες προβολές. Θα μου πεις YouTube είναι αυτό, Google είναι, ό,τι θέλει κάνει. Λοιπόν, θυμάστε που είχα κάνει ένα βίντεο σχετικά με τον Πούτιν, ότι είναι νεκρός. Η γυναίκα του λοιπόν, η πρώην, η Λουντμίλα, είχε πει πριν από λίγα χρόνια στην Deutsche Welle νομίζω, ή στην Die Welt ή στην Deutsche Welle, ένα από τα δύο ήτανε. Λοιπόν, γερμανική εφημερίδα εν πάση περιπτώσει, δήλωσε ότι το 2000, δώστε βάση σε αυτήν την πληροφορία, είναι η δεύτερη φορά που την μοιράζομαι μαζί σας και ο πιο πολλής κόσμος το έχει, δεν ξέρω για ποιο λόγο, το έχει παραβλέψει εντελώς. Δηλαδή το έχει παραλείψει σαν να μην έχει καμία απόλυτος σημασία. Έχει και παραέχει πολύ μεγάλη σημασία, διότι δεν την λέει αυτή την πληροφορία ένας άσχετος, ας πούμε εγώ, αλλά αυτή η πληροφορία έρχεται απευθείας από την πρώην σύζυγο του Βλάντιμιρ Πούτιν, η οποία είπε ότι ο Βλάντιμιρ Πούτιν, ο γνήσιος Βλάντιμιρ Πούτιν, απήχθη το 2015 τον Μάρτιο και προφανώς εφωνεύθη ή προφανώς κρατείται κάπου παράνομα από κάποιους, λοιπόν, οι οποίοι μπούκαραν ξαφνικά ένα βράδυ στην οικία τους, τον απήγαγαν και τον εξαφάνισαν. Υποτίθεται ότι αυτοί οι οποίοι μπούκαραν στο σπίτι τους, στην, φαντάζομαι επαύλη, έτσι, λοιπόν, στην έπαυλη, συγγνώμη, λοιπόν, θα ήταν πάρα πολύ εκπαιδευμένοι για να κάνουν κάτι τέτοιο. Πάρα πολύ εκπαιδευμένοι. Τώρα, πώς το κατάφεραν, αν το κατάφεραν και αν όντως ισχύει, βάλτε το μυαλό σας για ένα δευτερόλεπτο να δουλέψει και κάντε στον εαυτό σας την εξής απίστευτη ερώτηση που, πιστέψτε με, θα σας ανοίξει τα μάτια. Η Λουντμίλα λοιπόν λέει ότι τον Μάρτιο του 2015 έγινε η απαγωγή του Πούτιν. Την ίδια ακριβώς χρονική στιγμή, όσο και αν δεν το πιστεύετε αγαπητοί μου φίλοι, την ίδια ακριβώς περίοδο, τι έγινε? Έγινε η βίαιη προσάρτηση της Κριμαίας στη Ρωσία, Μάρτιο του 2015. 18 με 25 Μαρτίου ολοκληρώθηκε η βίαιη προσάρτηση της Ουκρανίας, της Κριμαίας, κομματιού δηλαδή που τότε ανήκε στην Ουκρανία, στη Ρωσία. Λίγα χρόνια μετά ορίμασαν οι συνθήκες και έγινε αυτό που έγινε. Για ποιο λόγο το λέω αυτό? Εμένα μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση αυτή η στροφή γενικά που ακολούθησε ο Πούτιν από το 2015 και μετά, και φυσικά και η εισβολή που έγινε στην Ουκρανία. Εγώ δεν μπορώ με τίποτα να είμαι σίγουρος ότι είναι όπως τα λέει η Λουντμίλα, η πρώην σύζυγος του Πούτιν, το ξαναλέω, αλλά μου έκανε και μου κάνει και συνεχίζει να μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση ότι αυτός ο πόλεμος, ότι η τοποθέτηση του Ζελένσκι εκεί που είναι ακριβώς λες και έχει γίνει τόση καλή συστηματική δουλειά προκειμένου μαζί με τον COVID να φτωχοποιήσουν ολόκληρο τον πλανήτη και δεν ξέρω τι ακόμα να κάνουν. Γιατί μου γράφει και ένας φίλος τώρα ότι είναι σωσίας. Η Λουντμίλα, παιδιά, το είπε ξεκάθαρα ότι έχει τοποθετηθεί και μάλιστα το είπε σε δήλωσή της ότι μου φέρανε μετά από λίγες μέρες στο σπίτι τον σωσία, τον οποίον τον ετοιμάζανε πάρα πολύ καιρό. Προσέξτε το αυτό. Και ακόμα να φανταστείτε, δεν έχω μπει καν στο θέμα μου σήμερα.
Ακόμα κάνω προθέρμανση. Λοιπόν, είπε λοιπόν η Λουντμίλα ότι η εισβολή στην Κριμαία, σε εισαγωγικά η εισβολή, λοιπόν το δημοψήφισμα θα γινόταν ακριβώς τη στιγμή που έγινε η αντικατάσταση του Πούτιν από έναν βαλτό σωσία. Και τώρα μπαίνουμε σιγά σιγά στο ζουμί της υπόθεσης. Αν έχουν καταφέρει κάποιοι, τώρα εσείς επειδή είστε και πολύ μπροστά και επειδή ξέρετε πάρα πολύ καλά ποιοι μπορεί να είναι αυτοί οι κάποιοι, δώστε βάση παιδιά. Επειδή είστε πάρα πολύ έξυπνοι και επειδή ξέρετε ποιοι μπορούν να κρύβονται από πίσω, και μόνο έτσι μπορεί να δικαιολογηθεί αυτή η παράξενη στροφή που έχει κάνει ο Πούτιν και που θυσιάζονται αυτή τη στιγμή Ρώσοι και Ουκρανοί. Για ποιον? Για τους κολοσσούς του πετρελαίου, παιδιά. Ούτε η Ρωσία κερδίζει αυτή τη στιγμή. Τα βάλα κάτω τα νούμερα. Παιδιά, έχω βάλει τα νούμερα κάτω. Ούτε η Ρωσία κερδίζει. Η Ουκρανία φυσικά δεν κερδίζει. Η Ευρώπη δεν κερδίζει. Ο μόνος αυτή τη στιγμή που είναι κερδισμένος είναι η Αμερική. Και μάλιστα τα κέρδη τους, επειδή τα έχω γραμμένα, είναι 800 μέχρι 1200% πάνω, καλά ακούσατε, μόνο για το πρώτο τετράμινο του 2022. Τώρα που φτάνουμε να βγούμε από το έτος, τα έσοδα που έκαναν οι αμερικανικές εταιρείες πρέπει να έχουν σκαρφαλώσει πάνω από το 2000%. Αυτό σημαίνει ότι αν μια αμερικανική εταιρεία έβγαζε 1 δισεκατομμύριο, έτσι το χρόνο, κάντε λίγο την αριθμητική σας να καταλάβετε και να δείτε πόσα βγάζουν αυτήν τη στιγμή που μιλάμε τώρα. Μιλάμε για 20 πλάσια μέχρι και 30 πλάσια κέρδη που έβγαλαν. Όπως σας είπα και πριν, δεν μπορούμε παιδιά να ξέρουμε με τίποτα ποιος κρύβεται από πίσω. Δεν μπορούμε να ξέρουμε αν η απαγωγή του Βλάντιμιρ Πούτιν είναι αληθινή ή όχι, αλλά θα σας πω ένα πράγμα. Αν ο γνήσιος Βλάντιμιρ Πούτιν απήχθη, τότε έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Και το λέω και νιώθω ταυτόχρονα ένα πολύ μεγάλο ρίγος. Γιατί ξέρουμε όλοι ποιος ήταν ο γνήσιος ο Βλάντιμιρ Πούτιν και πόσο ευθύς, πόσο ντόμπρος και πόσο μάγκας πρόεδρος ήταν. Αν λοιπόν έχει γίνει κάτι τέτοιο και ισχύει, τότε η ανθρωπότητα την έχει βαμμένη. Και δείτε λιγάκι τώρα την παγκόσμια ανισορροπία που δημιουργήθηκε από το 2015 και μετά, που έκανε η πρώην γυναίκα του Πούτιν. Και απορώ γιατί πρώην γυναίκα, παράξενο κι αυτό. Λοιπόν, η πρώην γυναίκα του Πούτιν για την βίαιη απαγωγή του συζύγου της. Από το 2015 και μετά βλέπουμε ότι ο κόσμος πάει προς το χειρότερο. Εγώ μόνος μου, η διεισόμαση, έχω πετύχει Ρώσο ναζιστή στο Πανόραμα στη Θεσσαλονίκη, με σβάστηκα στο λαιμό. Ρώσο, όχι Ουκρανό, Ρώσο. Πριν από 6 χρόνια, όσο και αν δεν το πιστεύετε μερικοί, και μου κάνει τρομερή εντύπωση, μετά ακολούθησε το 19 ο κορονοϊός, και με το που είπαμε ότι θα ησυχάσουμε, στο καπάκι έχουμε το μέτωπο παιδιά στην Ουκρανία. Λοιπόν, αυτή ήταν η πρώτη πολύ σημαντική πληροφορία που ήθελα να σας δώσω σχετικά με τον Βλάντιμιρ Πούτιν. Και πιστέψτε με, ακόμα τώρα κάνω προθέρμανση. Όπως σας είπα, έχω να σας πω πάρα πολλά πράγματα σήμερα. Νομίζω ότι αυτό το βίντεο πρέπει, όταν λέω πρέπει, το εννοώ με κεφαλαία, πρέπει να το δείτε όλοι μέχρι το τέλος και πρέπει να το κοινοποιήσετε και να το μοιράσετε όπου μπορείτε. Σε όποιο προφίλ έχετε στο Facebook, Gmail, Viber, WhatsApp, τι λογαριασμό έχετε, τι social media έχετε, πρέπει οπωσδήποτε να το κοινοποιήσετε. Χέστε με εμένα, εγώ δεν έχω σημασία. Οι πληροφορίες πρέπει να βγουν,
πρέπει να περάσουν στο κοινό και πρέπει να καταλάβουμε ότι τα πράγματα σοβαρεύουν πάρα πολύ. Γιατί με αυτό που θα σας πω τώρα θα πάθετε κοκομπλόκο. Είστε έτοιμοι? Να πιω λίγο νερό. Όπως σας έχω πει, παιδιά, ο λόγος μου είναι σπαθί. Δεν έχω αθετήσει μέχρι στιγμής καμία υπόσχεση που έχω δώσει. Και δώστε βάση στην δεύτερη πολύ σημαντική πληροφορία της ημέρας και πείτε μου εσείς αν βγάζετε από αυτό άκρη. Η δεύτερη πολύ σημαντική πληροφορία που θέλω σήμερα, παιδιά, να μοιραστώ μαζί σας έρχεται από το κανάλι Bright Insight του Jimmy Corsetti, ο οποίος είναι ένας από τους πιο αγαπημένους μου YouTubers. Λοιπόν, ο Jimmy Corsetti έκανε μια απίστευτη αποκάλυψη στο κανάλι του, την οποία μαζί τώρα επιτόπου θα την δοκιμάσουμε και θα δείτε ότι δεν ψεύδεται. Η δεύτερη λοιπόν πληροφορία για σήμερα, και νομίζω ότι είναι η πληροφορία της χρονιάς για το 2022 που θα συγκλονίσει τους πάντες και θα μείνουν όλοι με ανοιχτά σαγόνια και θα πέφτουν τα κεφάλια τους κάτω, είναι ότι πλέον μιλάμε για ψηφιακό πόλεμο, όπως ακριβώς το λέω. Πλέον μιλάμε για ψηφιακό οχυρό και για απόκρυψη και εξαφάνιση πληροφοριών. Σε λίγο που θα σας το δείξω και στην πράξη θα καταλάβετε πολύ καλά τι εννοώ. Πριν όμως σας το δείξω, θέλω να σας κάνω τις εξής ερωτήσεις. Ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι και από την Google αλλά και από το YouTube, ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι επιλέγουν τι θα παιχτεί, τι δεν θα παιχτεί, πόσο θα προωθηθεί ο θετικός, πόσο ο ένας, πόσο ο άλλος, ποια πληροφορία θα ανέβει, ποια πληροφορία δεν θα ανέβει, και θα καταλάβετε πολύ καλά τι εννοώ, και ποιανού το άρθρο στην τελική θα ανέβει στην Google και ποιανού όχι. Και πλέον δεν χρειάζεται να σας πω ότι με το που πατήσετε π.χ. το όνομα μιας προσωπικότητας, Πούτιν, Ομπάμα, Μέγας Αλέξανδρος, όπως ξέρετε, σχεδόν πάντα θα σας πετάξει Wikipedia. Για ποιο λόγο? Γιατί δεν υπάρχει περίπτωση, δηλαδή λέω εγώ τώρα, δεν υπάρχει περίπτωση ούτε στο εκατομμύριο να έχει γράψει κάποιος άλλος κάτι καλύτερο από τη Wikipedia? Ερώτηση. Δεν υπάρχει περίπτωση κάποιος άλλος αρθογράφος να έκανε κάτι καλύτερο από τον συγκεκριμένο, ο οποίος π.χ. έγραψε ας πούμε για την Wikipedia? Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, αυτό το ξεπερνάω, το αφήνουμε. Λοιπόν, ποιος είναι λοιπόν αυτός ο οποίος ελέγχει ποια πληροφορία θα φτάσει σε σένα, Γιώργο, Χρήστο, Παύλο, Θοδωρή και ούτω καθεξής? Ποιος είναι αυτός ο οποίος το καθορίζει? Και για ποιο λόγο το λέω? Ετοιμαστείτε να πάθετε το σοκ της ζωής σας. Εγώ όταν το είδα στο κανάλι του Jimmy, κόντεψα, παιδιά, να πέσω από τα σύννεφα. Και μόνο για αυτό που θα σας δείξω τώρα αξίζει να το κοινοποιήσετε το σημερινό βίντεο παντού. Το ξαναλέω, παντού, για να καταλάβετε ότι κάποιοι εξαφανίζουν πλέον την ανθρώπινη ιστορία, εντάξει, εξαφανίζουν την ανθρώπινη πληροφορία, και μην μου πούνε μερικοί ότι το κάνουν για τα fake news, γιατί θα το καταλάβαινα αν σε 1 εκατομμύριο αποτελέσματα εξαφάνιζε η Google τα 20.000, τα 50.000 και έλεγε fake news. Ξέρουμε όλοι ότι τα fake news κάνουν πιο πολύ κακό παρά καλό. Σωστά μέχρι εδώ? Λοιπόν, εφόσον λοιπόν ξέρουμε και παραδεχόμαστε ότι τα fake news κάνουν πιο πολύ κακό παρά καλό, θα πούμε κι εμείς
OK Google, έχεις το δικαίωμα, και Facebook, έχεις το δικαίωμα να κόψεις το 5% από τα άρθρα για τον Μέγα Αλέξανδρο. Λοιπόν παιδιά, θέλετε να πάθετε ψυχικό κλειδονισμό? Εγώ τον έπαθα σήμερα και όπως με βλέπετε ακόμα δεν έχω πολύ συνέλθει. Τα έλεγα και πριν από λίγο σε μια φίλη από το κανάλι ότι αυτό που μου αποκαλύφθηκε, έχω πάθει ένα ψηλό, δηλαδή πρώτη φορά είμαι έτσι, ένα άγχος, γιατί άρχισα να συνειδητοποιώ ότι μας έχουν κάνει ψηλό Truman Show. Λοιπόν, πάμε να το δούμε στην πράξη και να καταλάβετε τι εννοώ. Πάμε. Λοιπόν, θα μεταφερθούμε στη μηχανή αναζήτησης της Google και πιστέψτε με, είτε βάλετε Google, είτε Bing, είτε Microsoft Edge, είτε Yahoo, είτε οποιαδήποτε άλλη μηχανή αναζήτησης, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Σας προειδοποιώ ότι αυτό που θα δείτε τώρα πραγματικά θα σας συγκλονίσει όλους. Πάμε. Λοιπόν, ανοίγω το Google, ωραία, και κάνω αναζήτηση για τον Μέγα Αλέξανδρο. Θέλω να βρω άρθρα και πληροφορίες για τον Μέγα Αλέξανδρο και θα δείτε σε λίγο τι ακριβώς εννοώ. Λοιπόν, για να δούμε, το έχω ανοίξει, ωραία. Πάμε λοιπόν να σας δείξω και εσάς τώρα τι ακριβώς αναζητούμε. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Λοιπόν, όπως βλέπετε εμφανίζει 1.110.000 αποτελέσματα, το βλέπετε εδώ, μάλιστα σε 0,52 δεύτερα, για τον Μέγα Αλέξανδρο. 1.110.000 άρθρα, παύλα, αποτελέσματα, όπως αλλιώς θέλετε να το πείτε. Λοιπόν, θα κάνω γρήγορα scroll down και θα πάω εδώ, να πατήσω στην επόμενη σελίδα, να δούμε πόσες ακριβώς θα είναι οι αναζητήσεις. Βλέπετε είναι πάλι το ίδιο. Πάλι το ίδιο. Μην απορρίσετε αν τις επόμενες ημέρες δείτε πολλά κανάλια να κάνουν ακριβώς το ίδιο που κάνω και εγώ. Γιατί θα κάνει θράψη αυτό που σας δείχνω τώρα. Λοιπόν, παραμένει στα 1% όπως βλέπετε εδώ πάνω. Λοιπόν, προχωράω εγώ λίγο παρακάτω όμως τώρα. Λοιπόν, προχωράω. Για να δούμε. Κοιτάξτε λίγο τώρα τι έχει γίνει και θα πάθετε έμφραγμα. Δείτε λίγο εδώ πάνω. Σελίδα 16, 159 αποτελέσματα. Ξαφνικά έχει εξαφανίσει η μηχανή αναζήτησης της Google σχεδόν 1.900.000 αποτελέσματα. Το βλέπετε? Είναι απίστευτο. Κοιτάξτε εδώ. 159 αποτελέσματα. Δεν ξέρω, ελπίζω να σας το δείχνει καλά. Λοιπόν, 159. Και δείτε λίγο τώρα, πριν από λίγο, τι συνέβαινε. Λοιπόν, πού ήτανε? Να, αν το πάω ας πούμε στην σελίδα νούμερο 7, αν φυσικά μου τα ανοίξει κιόλας, γιατί αργεί λίγο τώρα. Κοιτάξτε εδώ. Δεν υπάρχει. 1.110.000 άρθρα, παύλα, αποτελέσματα. Είναι ή δεν είναι, παιδιά, να τρελαίνεται κάποιος? Απίστευτο. Πείτε μου τώρα εσείς αν βγάζετε άκρη από αυτό το πράγμα. Εκεί λοιπόν που θα σβήσω καταρχάς το παράθυρο για να μην μας κόβει την ταχύτητα. Λοιπόν, απίστευτο, έτσι. Αυτό το παράδειγμα που σας έδειξα τώρα με τον Μέγα Αλέξανδρο, λοιπόν, το έκανα και με την Ελληνική Επανάσταση του 1821. Το αποτέλεσμα ήταν ακριβώς το ίδιο. Ακριβώς το ίδιο. Δεν άλλαξε τίποτα. Μόλις περάσετε την 15η ή την 20η περίπου σελίδα κάτω στην αναζήτηση, τα αποτελέσματα μετά, όλος τυχαίως, εκεί που γράφει ξέρω εγώ 1, 2, 3, 5 εκατομμύρια, ξαφνικά γίνονται 300 και 400. Και μάλιστα, ξέρω ότι τώρα θα έχετε πάθει ένα κοκοπλόκο. Λοιπόν, μάλιστα ο Τζίμι
έκανε μία ακόμα απίστευτη δήλωση. Λοιπόν, ότι εάν πατήσετε μία ημερομηνία, π.χ. θα σας πω εγώ 6 Ιανουαρίου, το οποίο το δείχνει ο άνθρωπος live στο βίντεο του. Πατάει 6 Ιανουαρίου και τι κάνει η μηχανή αναζήτησης? Από όλα τα συμβάντα που μπορεί να έχουν γίνει 6 Ιανουαρίου σε όλη τη γη, σε όλο τον κόσμο, σε όλες τις περιοχές και σε όλα τα προηγούμενα χρόνια, γιατί 6 Ιανουαρίου είναι και το 17, είναι και το 15, είναι και το 10. Σε όλα λοιπόν αυτά τα έτη, ο Τζίμι ανακάλυψε κάτι απίστευτο. Ότι η Google πετάει έξω όλα τα άρθρα και αφήνει 2-3 συγκεκριμένα να επαναλαμβάνονται σχεδόν ακατάπαυστα. Δηλαδή, αντί να λέει, ξέρω εγώ, ας πούμε ένα παράδειγμα, ληστεία στο Μανχάταν, ληστεία στο Μαϊάμι, ληστεία στο Βέγκας, πόλεμος εδώ, πόλεμος εκεί και ούτω καθεξής και ειδείς από όλη τη γη, η μηχανή αναζήτησης βγάζει 6 Ιανουαρίου 2-3 αποτελέσματα, π.χ. Πυροβολισμός σε σχολείο της Λουιζιάννα, από κάτω πόλεμος στη Συρία, από κάτω πυροβολισμός σε σχολείο της Λουιζιάννα, από κάτω, δηλαδή κάνει συνεχώς την ίδια αναμάσιση πληροφοριών. Λοιπόν, αυτό που λέει η Λιάννα, ότι παίζει ρόλο η χώρα που βρίσκεσαι, δεν παίζει ρόλο. Δεν παίζει ρόλο. Παίζει ρόλο η γλώσσα που θα χρησιμοποιήσεις, αλλά ο Τζίμι λέει ότι ό,τι και να κάνεις, δηλαδή άλλο πράγμα να βάλεις φυσικά Alexander the Great στα αγγλικά και άλλο να το βάλεις στα ελληνικά, ο Τζίμι όμως τι λέει? Εκεί που θα σου βγάλει, θέλετε να κάνουμε το ίδιο στα αγγλικά με τον Βλάντιμιρ Πούτιν? Πάμε λοιπόν, πάμε. Θα κάνω, παιδιά, ακριβώς το ίδιο στα αγγλικά με τον Βλάντιμιρ Πούτιν. Να δούμε λίγο και την γλώσσα που θα χρησιμοποιήσουμε. Λοιπόν, ωραία. Βλάντιμιρ Πούτιν, λοιπόν, παιδιά, 116 εκατομμύρια αναζητήσεις μου βγάζει. Λοιπόν, αν θέλετε, μπορείτε μετά από μένα να κάνετε και εσείς το ίδιο. Λοιπόν, πατήστε από το κινητό σας. Το VPN μπορεί να παίζει ρόλο, η Λιάννα, αλλά οι αναζητήσεις πρέπει να φαίνονται. Εγώ αυτό λέω. Ας αφήσουμε το VPN. Λοιπόν, δείτε λίγο με τον Πούτιν. Λοιπόν, 116 εκατομμύρια. Μισό λίγο να κάνω την καταγραφή του παραθύρου. Ένα λεπτό. Είμαστε εδώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο πέρα τον Πούτιν. Λοιπόν, 116 εκατομμύρια αποτελέσματα. Ωραία. Κάνω scroll down. Κατεβαίνω κάτω και θα παρατηρήσετε ακριβώς το ίδιο πράγμα που έγινε πριν θα γίνει και τώρα μετά από περίπου 10-15 δευτερόλεπτα. Μισό λεπτάκι. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε τι έχει γίνει. Σελίδα 12 από περίπου 118 αποτελέσματα. 118 αποτελέσματα. Παιδιά, πραγματικά δεν ξέρω αν το βλέπετε. Είναι να παίρνει κάποιος το κεφάλι του και να το χτυπάει στον τοίχο. Το βλέπετε? Εδώ μιλάμε για την απόλυτη λογοκρισία πληροφοριών. Είναι σαν να μην θέλουν κάποιοι να έχετε πρόσβαση σε περαιτέρω πληροφόρηση. Το καταλαβαίνετε αυτό το πράγμα? Είναι σαν να θέλουν κάποιοι να διαβάζει όλος ο κόσμος συγκεκριμένες πληροφορίες. Με λίγα λόγια, να μην υπάρχει διχογνωμία, να μην υπάρχει πολυγνωμία, να υπάρχουν μόνο συγκεκριμένες πληροφορίες και πηγές, οι οποίες είναι κατευθυνόμενες, παιδιά. Κατευθυνόμενες. Λοιπόν, ελπίζω με αυτό που σας έδειξα να σας κάλυψα και καταλάβατε, πιστεύω όλοι, ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα γίνεται μία
τεράστια και παγκόσμια συνωμοσία εις βάρος της ανθρωπότητας και νομίζω ότι όλοι καταλάβατε το τι ακριβώς συμβαίνει. Δεν ξέρω βέβαια, όπως λέει ο φίλος τώρα, αν το έκανε αυτό πάντα η μηχανή αναζήτησης, γιατί εγώ από όσο θυμάμαι και παλαιότερα, γιατί χρησιμοποιώ πάρα πολλά χρόνια το διαδίκτυο, δεν μου το έκανε, αδερφέ. Νομίζω το σχόλιο το έγραψε ο εκατόνταρχος. Λοιπόν, όταν ήμουν πιο μικρός δεν το έκανε. Είχα πρόσβαση σε πάρα πολλά άρθρα. Πρώτη φορά βλέπω να συμβαίνει τέτοιο πράγμα και πραγματικά το ξαναλέω, έχω κατασοκαριστεί. Δεν το περίμενα. Λοιπόν, προχωράω παιδιά στην τρίτη πολύ σημαντική πληροφορία της ημέρας, που είναι αυτά εδώ πέρα. Τα Georgia Guidestones, έτσι λέγονται, χτίστηκαν στην Georgia της Αμερικής. Δεν θέλω να πω πάρα πολλά πράγματα εδώ, διότι θα κάνω βίντεο στο μέλλον για τις Georgia Guidestones. Το μόνο που έχω να σας πω είναι ότι ανατινάχτηκαν από κάποιους με κάτι, με κάποιο όπλο, κανείς δεν ξέρει πώς ανατινάχτηκαν ακόμα, δεν έχουν βρεθεί εκρηκτικά στο σημείο ή τουλάχιστον δεν έχουν δει από τις κάμερες τι έγινε. Εν πάση περιπτώσει θα το καλύψω αυτό στο μέλλον. Το μόνο που θα ήθελα να σας πω και να σταθώ είναι ότι σε μία από αυτές τις εντολές, γιατί 10 εντολές έγραφε, η μία από αυτές τις εντολές έλεγε να υπάρξει παγκόσμια μείωση του πληθυσμού της γης σταδιακά, όχι άμεσα, σταδιακά, στο μισό δισεκατομμύριο ανθρώπινο δυναμικό παγκοσμίως. Και μάλιστα σε 8 γλώσσες είναι γραμμένο το κείμενο. Σε μισό δισεκατομμύριο ανθρώπους, δηλαδή 500 εκατομμύρια άτομα. Δηλαδή γύρω στο 90 με 94% από τους ανθρώπους που περπατάμε τώρα πάνω στη γη μας, το 90 με 94% θα πρέπει να εξαφανιστεί και να εφαρμοστεί είτε ευγονική στη γη, είτε να γίνει με άλλο τρόπο, όπως π.χ. με τα εμβόλια. Λοιπόν, πολλοί είπαν ότι τα εμβόλια σκοτώνουν, τα εμβόλια κάνουν, τα εμβόλια κάνουν. Κανείς όμως δεν σκέφτηκε ότι μπορεί τα εμβόλια... Έτοιμοι? Μπορεί τα εμβόλια, όπως ακριβώς και τα GMO στην Αμερική, η γενετικά τροποποιημένη σόγια που λένε, να σχεδιάστηκε με σκοπό τον αποπληθισμό. Έχετε σκεφτεί ποτέ για ποιο λόγο η Αμερική έχει τόσο μεγάλη εισρωή μεταναστών και θέλει πάντα να έχει? Θέλει πάντα να έχει. Πάντα θέλει να έχει. Γιατί? Γιατί οι επιστήμονες της Αμερικής, και πάρα πολύ σοβαροί επιστήμονες κιόλας, όπως ο Γιώζεφ Μερκόλα, λένε ότι σε 3 με 4 γενιές από σήμερα, λόγω του ότι τρώνε γενετικά τροποποιημένη σόγια, δεν θα έχουν γονιμότητα. Τι κάνει λοιπόν? Ευτυχώς που στην Ευρώπη δεν έχουμε GMO. Το τονίζω αυτό για όσους φοβηθούν και πούν αμάν. Λοιπόν, δεν έχουν φέρει ακόμα γενετικά τροποποιημένη σόγια στην Ευρώπη, ούτε οι Κινέζοι έχουν. Στην Αμερική όμως είναι το 92% της σόγιας μεταλλαγμένη και φυσικά σχεδιάζουν αποπληθισμό στην Αμερική εδώ και χρόνια. Γι' αυτό και υπάρχει τόσο μεγάλη εισρωή μεταναστών και γι' αυτό και κάνουν τόσους πολέμους, για να μπορούν να στηρίζουν την αμερικανική οικονομία. Καταλάβατε? Υπάρχει λοιπόν ενδεχόμενο, δεν λέω ότι είμαι σίγουρος, αλλά για αυτούς τους έχω για όλους, για όλα, έτσι, ικανούς. Υπάρχει λοιπόν ενδεχόμενο, εφόσον η σόγια στην δεύτερη και στην τρίτη και στην τέταρτη μέχρι την 8η γενιά να προκαλεί αποπληθισμό, δηλαδή σε ζώα που φάγανε μεταλλαγμένη σόγια, φάνηκε ότι στην 8η γενιά σταμάτησε η αναπαραγωγή. Σοκ, έτσι, σοκ. Είμαι σίγουρος ότι έχει το σοκαριστεί. Στην 8η γενιά έπαψε να γίνεται η αναπαραγωγή.
και σε ποντίκια, νομίζω και σε γάτες και σε γουρούνια. Σταμάτησε εντελώς να αναπαράγεται το ζώο. Με τι? Με σόγια. Τώρα, αν έχουν κάνει το οτιδήποτε, αν έχουν βάλει μέσα στο εμβόλιο ή ακόμα και στα rapid test, δεν ξέρεις ποτέ, λοιπόν, αν έχουν βάλει κάποια μικροσυστατικά, μη ανιχνεύσιμα προς το παρόν, έτσι, τα οποία μπορούν να κάνουν τόσο μεγάλη ζημιά στο αναπαραγωγικό σύστημα, συν το ότι διάβασα ότι ο κορονοϊός από μόνος του έχει προκαλέσει διαταραχές στον γυναικείο κύκλο, παύλα έμεινο ρίση, φανταστείτε τι μπορεί να κάνει ο συνδυασμός κορονοϊού, υποπαραλλαγής σε συνδυασμό με εμβόλιο, δεύτερο, τρίτο, επικαιροποιημένο, τέταρτο, ξανά επικαιροποιημένο, και κάποια στιγμή να σου πούνε κιόλας ότι μεγάλε δεν φτάνει πλέον λόγω της κρίσης στην Ουκρανία η τροφή και το σιτάρι, πρέπει να τρως από εδώ και πέρα μεταλλαγμένο. Έτσι θα καταφέρουν να μειώσουν τον παγκόσμιο πληθυσμό και να τον κάνουν μισό δισεκατομμύριο από 8 δισεκατομμύρια που κοντεύουμε σήμερα να φτάσουμε. Γι' αυτό όταν σας λέω ότι ο πόλεμος στην Ουκρανία είναι τουλάχιστον παράξενος, αδικαιολόγητος, και ότι αυτές όλες οι βρώμες που βγάλανε, τα διάφορα που έχω ακούσει, λοιπόν, ότι μπορεί να μην είναι αλήθεια και ότι μπορεί όλα αυτά να είναι ένα καλωστημένο παιχνίδι, σε συνδυασμό με το γεγονός ότι έχουν φάει τον πραγματικό Πούτιν και τον έχουν βγάλει από τη μέση και έχουν βάλει έναν σωσία και κάνουν ό,τι θέλουν, μπορείτε να καταλάβετε το ότι πηγαίνουν την ανθρωπότητα κάποιοι από το κακό στο χειρότερο, και μάλιστα με τι? Με μαζικό έλεγχο, με COVID, θα μείνεις μέσα, μένουμε μέσα. Ευτυχώς, και το λέω αυτό με όλη τη σημασία της λέξης, ευτυχώς που υπήρξαν κάποια πολύ φωτεινά άτομα, μεταξύ των οποίων και η φίλη μου από την Κρήτη, η Μαρία Ευιωτάκη, η οποία είναι γιατρός και η οποία είναι αρνήτρια του εμβολίου, και μπράβο της γι' αυτό, οι οποίοι έπαιξαν καθοριστικότατο και κορυφαίο ρόλο και μάλιστα έχασαν μέχρι και τη δουλειά τους. Έφτασαν σε σημείο πάρα πολλοί από αυτούς να χάσουν και τη δουλειά τους γιατί δεν δέχτηκαν τον υποχρεωτικό εμβολιασμό. Τι μου γράφει λίγο ο Σταύρος? Πολλές έρευνες, Γιάννη, έδειξαν την ακίδα, την πρωτεΐνη που λέμε, της ακίδας, σε οθήκες και όρχες, σε σημείο δηλαδή που δεν θα έπρεπε να βρίσκεται. Νομίζω, καλησπέρα καταρχάς στον Σταύρο στη Σλοβενία. Φαντάζομαι ότι, Σταύρο, αυτό και από μόνο του επικροτεί τα όσα προσπαθώ να πω σήμερα και να μεταφέρω στους αγαπητούς τηλεθεατές, και πιστεύω, θα το πω για άλλη μια φορά, ότι μέχρι στιγμής μιλάω εδώ και περίπου 39 λεπτά. Νομίζω ότι αυτά τα 39 λεπτά, 40-45 όσα φτάσει αυτό το βίντεο, πρέπει, παιδιά, να τα δούνε όλοι ένας προς ένας στην Ελλάδα, αν θέλετε να λέμε ότι είμαστε αφυπνισμένος λαός. Γιατί εγώ πιστεύω ότι λίγοι είναι πλέον αυτοί που είναι αφυπνισμένοι, και οι περισσότεροι τι κάνουν? Κουτόχορτο. Τους πουλάνε κουτόχορτο. Και η φάση ποια είναι? Ότι το πιστεύουνε. Και δυστυχώς, παιδιά, το ξαναλέω, δεν είμαι ένα κανάλι που το προωθεί ο αλγόριθμος, δεν είμαι καθόλου αγαπητός, χαλάω πάρα πολύ το σύστημα, δεν τα πάω καθόλου καλά με κανέναν, με τα ομαδικά, με τα έτσι, με τα αλλιώς, με τα ρουφιανιλίκια. Λοιπόν, επίσης δεν τα πάω πολύ καλά με το να βγαίνω και σαν κατίνα απλά να κράζω τον Τσίπρα, τον Κούλι, τον Κούγια, τον Πλεύρη, τον έναν, τον άλλον. Λοιπόν, και αυτό όλο δεν κάνει καθόλου καλό στο κανάλι μου. Γι' αυτό το ξαναλέω ότι πρέπει από εσάς, θα εξαρτηθεί
Εσείς πρέπει να μιλάτε για το κανάλι, εσείς πρέπει να μιλάτε για το αν είμαι ντόμπρος ή όχι και να διαδίδετε αυτές τις πληροφορίες προς τα έξω για να μαθαίνονται. Δεν έχω τελειώσει, παιδιά, ακόμα. Δεν έχω τελειώσει. Έχω να σας πω κάτι ακόμα, το οποίο θεωρώ ότι είναι η τέταρτη πολύ χρήσιμη πληροφορία της ημέρας και έχει να κάνει με την απόκρυψη της ελληνικής ιστορίας και της αληθινής προϊστορίας και δύο όμως της ιστορίας. Είχα παρακολουθήσει στο κανάλι του Ναυσίνου και θα το λέω συνέχεια αυτό το πράγμα, λοιπόν, το πως οι ελληνικές κυβερνήσεις σταμάτησαν τις ανασκαφές στην όαση της Σίουα που την έκαναν Αιγύπτιοι και παρεμπιπτόντως πώς γίνεται μια ελληνική κυβέρνηση να βάλει φρένο σε μια ανασκαφή η οποία γίνεται για να βρουν τον τάφο του Μεγάλου Αλεξάνδρου στην Αίγυπτο. Με τι δύναμη? Πόση δύναμη πρέπει να έχει αυτή η κυβέρνηση τότε, αγαπητή μου Λιάννα Σουβαλτζή, αγαπητή μου αρχαιολόγε, για να μπορέσει δηλαδή να σε κόψει, να σε σταματήσει, να σε αναχαιτήσει η τότε κυβέρνηση. Για ποιο λόγο το λέω αυτό? Διότι όλα αυτά έχουν να κάνουν με την ανθρώπινη προϊστορία και την ανθρώπινη ιστορία και δι με την ελληνική, γιατί την ελληνική δεν την θέλουν καθόλου. Επίσης, δείτε λίγο τι έκαναν. Έρχομαι στο σημείο το πέμπτο, το οποίο έχει να κάνει με τους Ανουνάκη, παιδιά. Ετοιμάζω βίντεο για τους Ανουνάκη, το έχω δουλέψει, θα το επεξεργαστώ και σας υπόσχομαι φέτος θα το παίξω στο κανάλι. Έχω κάνει ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο για τους Ανουνάκη και τους εξωγήινους και όλα αυτά, το τι παίζει. Θα σταθώ μονάχα ένα λεπτό να σας δείξω φωτογραφίες από την Συρία και το Αράκ, όπως λένε οι Ιρακινοί, το τι έκανε, παιδιά, ο Άισις εκεί. Δείτε λίγο τις φωτογραφίες που θα ακολουθήσουν. Λοιπόν, αυτό, παιδιά, είναι νομίζω ή στο Κορσαμπάντ ή στην Ινεβή. Λοιπόν, δείτε εδώ, πολιτισμός. Λοιπόν, μην τους συγχαίρετε αυτούς με τους κανονικούς Ιρακινούς, τους ανθρώπους που ζουν εκεί. Δεν θα ήθελα να τοποθετηθείτε ρατσιστικά απέναντι σε όλον τον πληθυσμό της Μεσοποταμίας μόνο και μόνο επειδή κάποιοι μισθοφόροι πληρώθηκαν για να καταστρέψουν τα μνημεία, και θα σας πω αμέσως για ποιο λόγο τα καταστρέφουν, έχει πολύ μεγάλη σημασία. Λοιπόν, βλέπετε εδώ πέρα με τι μανία, εδώ κοιτάξτε εδώ πέρα με τι μανία, το άγαλμα αυτό, παιδιά, είναι το άγαλμα του Λαμασού, το οποίο άγαλμα, να με δείχνω κιόλας, το άγαλμα, παιδιά, αυτό θεωρείται Θεός προστάτης κατά των δαιμόνων. Το καταλάβατε αυτό? Το άγαλμα αυτό, το οποίο παρεμπιπτόντως έχει 5 πόδια, όχι 4, 5. Είναι και φτερωτό και έχει και πολλά άλλα πολύ παράξενα στοιχεία πάνω του. Λοιπόν, έχει 5 πόδια. Λοιπόν, παρέχει προστασία κατά δαιμονικών δυνάμεων και νομίζω, αν θυμάμαι καλά, φτιάχτηκε από τον Σάργον, τον βασιλιά Σάργον, τον Ντουρ Σαρούκιν, έτσι λεγότανε, περίπου το 720 π.Χ. στην Ασσυρία, και θα σας πω αμέσως για ποιο λόγο έχει πολύ μεγάλη σημασία. Δείτε λίγο και εδώ πέρα πόσο πανέμορφο είναι τεράστιο. Αν πάτε και το δείτε από κοντά, είναι πραγματικά τεράστιο, και θα σας πω αμέσως για ποιο λόγο το γκρέμισαν. Θα σας πω αμέσως. Δείτε και εδώ. Λοιπόν, δείτε λίγο αριστερά. Βλέπετε αυτές τις φιγούρες αριστερά από το Λαμάσου. Αριστερά βλέπετε κάποιες φιγούρες. Έχει στον τοίχο κάποιες τοιχογραφίες. Λοιπόν, κοιτάξτε λίγο ακριβώς αριστερά. Ακριβώς αριστερά κάτω. Λοιπόν, βλέπετε, ένα λεπτό, θα το ξαναβάλω πίσω, μη στεναχωριέστε. Εδώ είμαστε, δεν το χάνουμε. Βλέπετε εκείνη τη μορφή αριστερά που μάλιστα κρατάει και κάτι στο χέρι της. Λοιπόν, αυτές τις μορφές θα τις αναλύσουμε στο μέλλον. Εγώ θα ήθελα να σταθώ λιγάκι μόνο σε ένα πράγμα και να σας πω το εξής. Μισό λίγο να με κατεβάσω, να είμαι λίγο πιο μικρός από το... Θέλω να φαίνεται κάτι πιο όμορφο από μένα. Λοιπόν, ωραία. Νομίζω πως αυτό με καλύπτει περισσότερο. Λοιπόν, για ποιο λόγο καταστρέφουν όλη αυτή την παγκόσμια κληρονομιά, παιδιά, ξέρετε?
Ο λόγος, όχι, δεν είναι δρακονιανός, παιδιά. Όχι, καμία σχέση. Λοιπόν, δεν είναι δρακονιανοί οι άνθρωποι. Λοιπόν, για ποιο λόγο έχουν κάνει αυτές τις τεράστιες καταστροφές στην αρχαία Σουμερία? Δηλαδή, Νίνεβη, το Ακαδικό Βασίλειο, Βαβυλώνη, λοιπόν, και φυσικά το Βασίλειο των Ασσύριων. Για ποιο λόγο πιστεύετε έγιναν όλες αυτές οι καταστροφές? Έστειλαν εκεί τους μισθοφόρους οι Αμερικάνοι να καταστρέψουν και να προκαλέσουν εκτεταμένες καταστροφές, τις οποίες θα τις πω σε επόμενα επεισόδια. Γι' αυτό κάντε εγγραφή να μην το χάσετε. Γιατί οι Σουμέριοι μιλούσαν οι Σουμέριοι? Για τους Ανουνάκη, οι οποίοι ήρθαν στη γη πριν από περίπου 420 με 450.000 χρόνια και ίδρυσαν τον πολιτισμό της Ερυντού στη Μεσοποταμία. Μιλάμε για χιλιάδες χρόνια πριν, και εκεί έπλασαν και τον άνθρωπο. Αυτά τουλάχιστον αναφέρει στο βιβλίο του ο Ζαχαρία Ζίτσιν, λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, τα οποία όλα ήταν γραμμένα σε σφινοειδή γραφή. Και μαντέψτε, μπήκαν αυτοί οι πληρωμένοι μισθοφόροι στα μουσεία που υπήρχαν αυτά ακριβώς τα artifacts που λέμε, λοιπόν, και τα διέλυσαν, τα κατέστρεψαν. Όλα αυτά τα αρχαία απομεινάρια, τα περισσότερα τα έχουν ρημάξει, τα έχουν διαλύσει. Γιατί? Ακριβώς γιατί αυτά λέγανε την ανθρώπινη παγκόσμια ιστορία. Το καταλαβαίνετε αυτό? Και μάλιστα γραμμένη σε γνήσια σφινοειδή γραφή που αριθμούσε τουλάχιστον 5 με 6 χιλιάδες χρόνια. Μιλάμε για το 4.000 προ Χριστού, ίσως και λίγο πιο μετά, και 3.000 να πούμε, έτσι. Πάλι είναι από τις πρώτες αναφορές που γίνονται στους Ανουνάκη, και είναι κρίμα που αυτοί οι τυπάδες πήγαν και τα διέλυσαν και τα κατέστρεψαν όλα, έχοντας πάρει όντως εντολή από κάποιους να προχωρήσουν με το θεάρεστο έργο τους. Λοιπόν, πιο πολλά όμως για αυτά θα πούμε στη συνέχεια σε επόμενα βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό το live. Νομίζω ήταν, προσωπική μου γνώμη, ένα από τα πιο σημαντικά live που έχουν γίνει ποτέ. Έπρεπε να υποθούν όλα αυτά τα πράγματα. Πριν κλείσω να σας πω να κάνετε εγγραφή και στο αγγλόφωνο μου κανάλι που λέγεται Argonaut. Το έχω βάλει ακριβώς κάτω από την περιγραφή. Αλλά και στο άλλο μου το κανάλι που λέγεται Ιστορία και Γνώση. Είναι δύο κανάλια διαφορετικά, αγγλικό, γερμανικό, τα οποία προωθούν και τα δύο τον ελληνικό πολιτισμό, την ελληνική ιστορία και φυσικά την ελληνική αρχαιολογία, με την οποία έχω πολύ μεγάλο κόλλημα. Επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εσάς που είχατε το κουράγιο και την υπομονή να παρακολουθήσετε το σημερινό το live, και να σας πω δύο λόγια για την δημοσκόπηση πριν κλείσω. 189 παιδιά είναι οι ψήφοι, 72% ψήφισε ότι έχει βιβλιοθήκη στο σπίτι του. Πριν κλείσω θα ήθελα να σας πω να αγοράσετε όσο το δυνατόν, δεν δίνω γενικά άρναρος συμβουλές, να αγοράσετε όσο το δυνατόν περισσότερα βιβλία γίνεται. Γιατί αν μιλάμε για την ψηφιακή κατάργηση, το ψηφιακό οχυρό και τον έλεγχο της ροής των παγκόσμιων πληροφοριών, τότε έχουμε πρόβλημα. Έχουμε πρόβλημα. Αυτό δείχνει ότι αυτοί που είναι εκεί ψηλά έχουν καταφέρει με τον τρόπο τους να βγάλουν από τη μέση τους αντιπάλους και να κάνουν τα δικά τους. Να δω λίγο αν υπάρχει κάποιο σχόλιο. Ο Χάρης γράφει: καλησπέρα, πρώτη φορά σε βλέπω. Έχεις ωραίο θέμα, αλλά έχω μια ερώτηση και δεν είναι ειρωνική, να ξεκαθαρίσω. Ένα άτια πριν 70 χρόνια ήταν ένα μεταλλικό στρογγυλό με έναν θόλο από πάνω, λέει. Στο σήμερα είναι υπερσύγχρονα φωτάκια αεροτομές. Η ερώτηση είναι άτια ή όχι, ή από άλλο πλανήτη. Αυτά, Χάρη, θα τα απαντήσουμε σε επόμενα επεισόδια. Πολύ ωραία η ερώτηση.
Γεια σου Αλέξανδρε, ακόμα δεν έχω κλείσει. Έχω να πω ακόμα δύο πράγματα. Χάρη, έχω κάνει βίντεο σχετικά με τα άτια στο κανάλι. Υπάρχουν μπόλικα. Λοιπόν, τώρα πριν κλείσω, γιατί βλέπω ότι υπάρχουν πάρα πολλά άτομα τα οποία με βλέπουν πρώτη φορά. Να σας πω μια καλησπέρα καταρχάς, δεν σας ξέρω. Λοιπόν, χαίρομαι πάρα πολύ που μπήκατε στο σημερινό το live και το παρακολουθήσατε. Όσοι μπήκατε αργότερα μπορείτε απλά να κάνετε scroll back και να το δείτε από την αρχή. Θα σας πω κάτι ακόμα, το οποίο το συζήταγα πριν λίγες μέρες με ένα φίλο μου και είναι η τελευταία πληροφορία που θα σας πω λίγο πριν κλείσω. Η αμερικανική εισβολή στο Ιράκ, όχι στο Ιράκ, με συγχωρείτε, στο Ιράκ ξέρουν πολύ καλά για ποιο λόγο έγινε. Για αυτά που έλεγα πριν. Η αμερικανική εισβολή στο Αφγανιστάν, μια χώρα που βρίσκεται ανάμεσα στη Ρωσία, ανάμεσα στο Πακιστάν, ανάμεσα στην Κίνα, χώρες εχθρικές προς τις ΗΠΑ, θα πρέπει λιγάκι όλους να σας βάλει λιγάκι σε σκέψη ότι τελικά δεν πήγαν οι Αμερικάνοι στο Αφγανιστάν μόνο και μόνο για τον Μπιν Λάντεν και την Κάιντα. Εντάξει, αποκλείεται. Παιδιά, ξόδεψαν, θέλετε να μου πείτε ότι ξόδεψαν οι Αμερικάνοι 2. Να πιούμε λίγο νερό. Ξόδεψαν οι Αμερικάνοι 2 τρισεκατομμύρια. Ελήφθη το νούμερο. 2 τρισεκατομμύρια δολάρια για να βγάλουν από τη μέση μια Ισλαμική οργάνωση και τον Μπιν Λάντεν. Λοιπόν, δεν θα ήθελα να σας αποκαλύψω ούτε να σας πω ποια είναι η πηγή μου που μου το είπε και γιατί μου το είπε και γιατί βγαίνουν τώρα όλα αυτά στη φόρα. Γεια σου Χριστό Ηλιάδη, γεια σου Εύα. Λοιπόν, αυτό που θα ήθελα να σας πω είναι το εξής. Δεν είναι καθόλου τυχαία η εισβολή που έκαναν στο Αφγανιστάν. Εντάξει, το ξαναλέω, μια χώρα που είναι ανάμεσα. Εντάξει, δηλαδή περιβάλλεται Ρωσία, Συρία, Ιράν, Πακιστάν και Κίνα. 5 χώρες οι οποίες παραδοσιακά είναι εχθρικές προς την Αμερική. Παιδιά, προσέξτε το αυτό πάρα πολύ. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να καταλάβουμε για ποιο λόγο έγινε η εισβολή στο Αφγανιστάν. Για ποιο λόγο έγινε η εισβολή στο Ιράκ, όπου μιλάμε για χώρες οι οποίες έχουν μεγάλη ιστορική παράδοση και μεγάλη μυθολογική παράδοση, όπου τα πράγματα μας πηγαίνουν αλλού, σε άλλα πράγματα. Τόσο καιρό έχω σπάσει το κεφάλι μου, με βλέπετε και στο κανάλι που τα έχω πάρει στο κρανίο με τη Ρωσία, αλλά μη βιαστείτε, το είπα στην αρχή του βίντεο, είναι απίστευτο ότι η ίδια η γυναίκα του Πούτιν λέει ότι ο Πούτιν απήχθη και πιθανόν να δολοφονήθηκε το 2015 από μυστικούς πράκτορες, πολύ πιθανόν αντιπάλων της Ρωσίας, άρα κοιτάμε Ατλαντική Συμμαχία, και άρα μπορούμε να καταλάβουμε ότι την ίδια ακριβώς ημερομηνία δεν περίμεναν καθόλου οι επικυρίαρχοι, παιδιά, δεν περίμεναν ούτε ημέρα. Η Λουντμίλα μας πληροφόρησε ότι Μάρτιο απήχθη ο Πούτιν, Μάρτιο τον πήρανε σηκωτό από το σπίτι κάποιοι και τον εξαφάνισαν, και την ίδια ακριβώς περίοδο έγινε το δημοψήφισμα στην Κριμαία και η Κριμαία προσαρτίστηκε στη Ρωσία, ετοιμάζοντας το έδαφος να φύγει ο πρωθυπουργός της Ουκρανίας από τη θέση του, να μπει ο Ζελένσκι στη θέση του, για να μπορέσει να δικαιολογηθεί αργότερα μέσω, πολύ πιθανόν μέσω ενός σωσία του Βλάντιμιρ Πούτιν, η παγκόσμια οικονομική κρίση, το φυσικό αέριο έγινε ακριβό και ούτω καθεξής, και τα σιτηρά, και κάποιοι να βάλουν χέρι τον ορυκτό πλούτο της Ουκρανίας, που έχω πει σε πιο μικρά μου βιντεάκια ότι είναι 1,3 τρισεκατομμύρια δολάρια, και κάποιοι ηρωνικά γελούσανε. Παιδιά, ξέρετε τι είναι 1,3 τρισεκατομμύρια δολάρια μόνο? Προσέξτε με, μόνο ο ορυκτός τους πλούτος, μόνο. Δεν μιλάμε τώρα πόσο είναι
η παραγωγή από τους πυρηνικούς αντιδραστήρες σε ηλεκτρική ενέργεια, από αιωλικά πάρκα που είχαν, πόσα είναι από τα σιτηρά, πόσο είναι το εμπόριο, πόσο είναι οι διάφοροι influencers, πόσο είναι οι εργάτες. Σηκώνουμε τα χέρια ψηλά. Μιλάμε για μια χώρα η οποία μπορεί δηλαδή δεν υπάρχει. Μιλάμε για 2, 3, 4, 5, 3. Δεν ξέρω αν έχετε καταλάβει τι έχει γίνει. Αυτοί που κατέλαβαν αυτή τη στιγμή την Ουκρανία και αυτοί που στέλνουν σαν πρόβατα στη σφαγή τους Ρώσους δεν θέλουν το καλό της Ρωσίας ούτε της Ουκρανίας. Αν υπάρχει η πιθανότητα 1 στο εκατομμύριο τίποτα να μην συγκρατήσετε από το σημερινό, συγκρατήστε 2 πράγματα. Αυτό που σας έδειξα με την Google, που εξαφανίζει πληροφορίες πλέον και λογοκρίνει τα πάντα. Όσοι δεν το είδατε, πάντε πίσω να το δείτε, θα πάθετε έμφραγμα. Λοιπόν, ένα αυτό, και κρατήστε και το δεύτερο με την διαπίστευτη δήλωση της Λουντμίλα σε γερμανική εφημερίδα. Η Λουντμίλα, το ξαναλέω, είναι η πρώην σύζυγος του Πούτιν, που είπε ότι τον απήγαγαν και μάλλον τον δολοφόνησαν τον Πούτιν το 2015, το Μάρτιο, και λίγες μέρες μετά έγινε η βίαιη προσάρτηση της Κριμαίας, η οποία ξεκίνησε το ντόμινο εξελίξεων στην Ουκρανία, ανέβηκε ο Ζελένσκι πάνω και ούτω καθεξής. Βάλτε το μυαλό σας να σκεφτεί αν υπάρχει έστω και μία πιθανότητα να έγινε κάτι τέτοιο. Αυτό που γράφει η Κυριακή Παπαδοπούλου, στην Ουκρανία έχει αρκετές πυραμίδες. Κυριακή μου, σε προλαβαίνω, έχω κάνει, πίστεψέ με, και για αυτό βίντεο. Και μάλιστα δεν είναι ότι έχει πυραμίδες, έχει κουργκάν. Και τα κουργκάν είναι αρχαία ελληνικά. Τα κουργκάν είναι αρχαία ελληνικά. Βέβαια, τώρα δεν είναι επί του παρόντος να πούμε για αυτά τα θέματα. Λοιπόν, περίμενε λίγο, ένα λεπτό λίγο παιδιά, ένα λεπτό. Ωραία. Ελένη Ξένου, πάνε λίγο για ένα καφέ. Πάνε να πιεις ένα καφέ και μετά ξανά έλα. Μάλλον δεν ξέρεις σε ποιον απευθύνεσαι. Λοιπόν, όπως σας έλεγα, αν οι επικυρίαρχοι έχουν καταφέρει και έχουν κάνει αυτό που ήθελαν και βγάλαν από τη μέση τον αληθινό Πούτιν και τον αντικατέστησαν με σωσία, τότε μόνο έτσι εξηγούνται όλες αυτές οι αλλοπρόσαλλες κινήσεις που κάνει το τελευταίο διάστημα η Ρωσία. Άποψή μου, παιδιά, οι Ρώσοι με 5.700 πυρηνικά δεν είχαν ανάγκη να φοβηθούν ποτέ αν οι Αμερικάνοι φέρουν βάσεις και φέρουν πυρηνικά στην Ουκρανία. Συμφωνείτε σε αυτό? Πιστεύω ότι όταν είσαι πυρηνική δύναμη και έχεις τόσες πολλές κεφαλές, δεν μπορεί, γεια σου Κώστα Σταύρο, δεν μπορεί να σε απειλήσει κανένας, μα κανένας πάνω στον πλανήτη δεν μπορεί να σε απειλήσει όταν έχεις τόση ισχύ. Και βάλτε λίγο το νου σας να αναλογιστεί αυτά τα πράγματα. Εντάξει, όσοι παιδιά συνδεθήκατε τώρα, μπορείτε να παρακολουθήσετε το βίντεο ξανά από την αρχή από αύριο, που θα έχει τελειώσει εν πάση περιπτώσει το live. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας και όπως σας είπα και στην αρχή, κάντε εγγραφή στο κανάλι αν το σημερινό βίντεο σας άρεσε και φυσικά κοινοποιήστε το σε όσο περισσότερα άτομα μπορείτε. Πιστεύω ότι ήταν ένα από τα κορυφαία βίντεο που έχω κάνει και ίσως το σημαντικότερο βίντεο για το 2022. Από μένα σε όλους ένα καλό βράδυ, την αγάπη μου. Γεια σας.